Kalimera les amis, Kalispera, bonjour, bonjour. Nous sommes à la conférence de génocide des Ottomans. Macedonian Palace. Un big palace, et ça c'est la journée des génocides Kodiaki et arméniens. Oh, very nice. Piano. C'était une artiste très connue de l'Iran. Pontique avec le groupe de danse de Kalamaria. Νέων Καλαμαριά, Μαργόριτα Μητέρα, το Σύλλογο Καλαμαριάς η Μήτρη που εκπροσωπεί ο κ. Παναγιώτης Γερμανίδης, το Κέντρο Μελέτης Παραδοσιακών Χωρών Κύκλος που εκπροσωπεί η κυρία Νατάσα Μπαλτούνα, το Σύλλογο Προσφυγικών
Υπουργητών Καλαμαριάς. Il représente pas que les associations de Pontos, mais aussi des Είναι arts de αυτό που l'Arménie. σήμερα βρεθήκαμε εδώ για να κουβεντιάσουμε. Ποτέ ξανά γενοκτονία. Και ένα άλλο μήνυμα όμως, γιατί το ποτέ ξανά δεν πάει μόνο του αν δεν είμαστε όλοι ενωμένοι. Η ενότητα λοιπόν είναι αυτή που θα μας οδηγήσει στο αποτέλεσμα το ποθούμενο. Η Ομοσπονδία μας έκανε 3 αδελφοποιήσεις με 3 ομοσπονδίες. Είναι οι Θρακιώτες, οι οποίοι έχουν και αυτοί το ίδιο πόνο με εμάς, είναι οι Μικρασιάτες και οι Βλάχοι. Ρώτησες, έτσι το θεωρώ και το πιστεύω αυτό το οποίο λέω. Θέλω μόνο να συγχαρώ την φίλη μου τη Χριστίνα, την Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ποντιακών Σωματείων για την εκδήλωση που οργάνωσαν σήμερα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Γιορτάζουμε την Αγία Άννα Πατέρα, αλλά σήμερα είναι παγκόσμια ημέρα για αυτό το έγκλημα της γενοκτονίας. Να μην επαναλάβω όσα είπαν προηγούμενα κύριοι Βίκο Κωνσταντίνου. Κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, λίγο θα σας κουράσω περισσότερο από τον προηγούμενο πρόεδρο. Συνερχόμαστε σήμερα εδώ για να αποδώσουμε έναν φόρο τιμής και μνήμης στους Έλληνες της καθημάς Ανατολής. Θράκες, Πόντιοι, Μικρασιάτες, οι οποίοι υπήρξαν θύματα συστημικών διώξεων της γενοκτονικής πολιτικής και εφαρμόστηκε εις βάρος τους κατά τις αρχές του 20ου αιώνα. Τιμούμε όχι μόνο την ιστορική τους παρουσία, αλλά και την τραγική μοίρα που σημάδεψε την πορεία τους. Μέσα από την ενημέρωση της διεθνούς κοινής νόμης, τις συνέργειες της με πολιτικά κόμματα, κυβερνήσεις, διεθνούς οργανισμούς και οργανώσεις. Η συμμετοχή μας σε μια εκδήλωση σαν και τη σημερινή είναι επιβεβλημένη. Για μας, ο αγώνας για την αναγνώριση γενοκτονίας των χριστιανικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας παραμένει ζωντανός και αναγκαίος. Είναι ζήτημα δικαιοσύνης και ιστορικής αλήθειας. Η διεθνής αναγνώριση αποτελεί θεμέλιο της πρόληψης. Γι' αυτό και δεν μπορούμε και δεν πρέπει να συμβαζόμαστε μονομερώς απέναντι στο θύμα. Είναι μια ανοιχτή χένουσα πληγή, η οποία από το 1914 συνεχίζει να υπάρχει, συνεχίζει να είναι ένα ανοιχτό τραύμα στον ελληνισμό. Και δεν θα κλείσει ποτέ αυτό το τραύμα εάν δεν υπάρξει αυτό που η αγαπημένη μου Χριστίνα, στο πρόσωπο της οποίας ευχαριστώ και τα σωματεία της Ομοσπονδίας, αλλά και όλους εσάς που σήμερα μας έφεραν σε αυτή την όμορφη εκδήλωση. Θεσσαλονίκη είναι μία από τις ελληνικές πόλεις που συγκέντρωσαν τον ποντιακό ελληνισμό μετά την τραγωδία την οποία υπέστη ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας. Και πραγματικά είναι άξιο απορίας, γιατί ενώ υπάρχει Διεθνής Μέρα Αναγνώρισης των Γενοκτονιών, δεν έχει ακόμα αναγνωριστεί η γενοκτονία των Ποντίων. Αλλά πριν από τη γενοκτονία των Ποντίων έχουμε τη γενοκτονία των Αρμενίων, των Ασσυρίων, ένα πρόγραμμα το οποίο εκτελέστηκε με χειρουργική ακρίβεια προκειμένου να δημιουργήσει αυτό που οι νεότεροι είχαν σχεδιάσει, δυστυχώς εδώ από τη Θεσσαλονίκη που γεννήθηκε το κίνημα των νεότερων. Είναι ότι δεν ξυπνά μέσα μας η ιστορική μνήμη, ξυπνά μέσα μας το βίωμα. Γιατί αυτό που βλέπουμε είναι το βίωμα. Και αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι αυτά τα βιώματα περνάνε από γενιά σε γενιά. Ζήσαμε στον Πόντο, όχι, οι γενιές μας εννοώ. Ζήσαν κάποιοι άλλοι. Εκείνοι, όταν ήρθαν από τις πατρίδες μας, αυτές τις ζωντανές πατρίδες, ξέρετε αυτό το αλυσμόνητες λίγο δεν μ' αρέσει, εμένα μ' αρέσει πιο πολύ να μιλάμε για ζωντανές πατρίδες, γιατί όταν είναι στην καρδιά μας οι πατρίδες μας είναι ζωντανές. Οι άνθρωποι αυτοί δεν ήρθαν με τη συνείδηση ότι ξεριζώθηκαν, φύγανε από τις ρίζες και τελείωσε η ιστορία του πόντου. À la fin, nous avons visité un peu l'entrée de Macedonia Palace. C'est un hôtel très important, très connu en Thessalonique.
C'est un des meilleurs hôtels de Thessalonique, plus ancien et plus beau. Plus cher. Il est décoré de Noël. Il y a les petites boutiques. Il y a un bar et restaurant très réputé de Thessalonique avec un chef étoilé. Un bar. Là, les boutiques. Macédoine. Bar. Et c'était une journée très très importante pour toutes les associations de Pontos, d'Arménie et de Syrie parce que les Turcs commencent à reconnaître ce génocide.